Λοιπόν, αναφορικά με τα ενεργειακά, αρχικώς εσύ ξέρεις καλύτερα πλέον ότι πώς γίνεται με τριγωνικές κινήσεις, φεύγει φυσικό αέριο και πετρέλαιο από τη Ρωσία, βαφτίζεται κινήσεις. Έτσι και επανέρχεται. Πρώτον. Δεύτερον, ευτυχώς για μας, νομίζω ότι είχαμε πάρα πολύ καλό καιρό ως χειμώνα, οπότε την γλιτώσαμε σχετικά, έτσι. Άρα νομίζω ότι οι τιμές στο επόμενο χρονικό διάστημα λογικά θα πέσουν λόγω πιο χαμηλής ζήτησης, επειδή φεύγουμε σιγά σιγά από το χειμώνα. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι το ότι προεξοφλούν ότι θα έρθει η καταλλαγή στην Ουκρανία, εκτός και αν οι Ουκρανοί αποφασίσουν να μπουν σε διαπραγματεύσεις με τους Ρώσους, αλλά καταλαβαίνουμε όλοι ότι μια κίνηση του κυρίου Ζελένσκι προς διαπραγμάτευση ουσιαστική με τη Ρωσία θα σήμαινε αυτομάτως αποδοχή ότι θα έχει χάσει το 20% τουλάχιστον της χώρας του, έτσι. Αυτή τη στιγμή πάνε σε μια μεγάλη στρατιωτική επιτυχία αυτή τη στιγμή στην περιοχή του Μπαχμούτ, το οποίο είναι μια περιοχή η οποία βρίσκεται στο κέντρο της περιφέρειας, να το πούμε έτσι, του Ντονέτσκ, το οποίο εκεί οι Ουκρανοί πολεμήσανε ένα χρόνο. Σκεφτείτε πώς ήταν οχυρωμένη η περιοχή, και οι Ρώσοι είχαν πολύ μικρές κέρδη εδαφικά, δηλαδή δεν είχε προχωρήσει. Άμα δει κάποιος τους χάρτες πώς ήταν το μέτωπο πριν την επίθεση και πώς βρίσκεται τώρα, δεν υπήρχε μεγάλη μεταβολή στα σύνορα εκεί. Είναι η περιοχή του Ντονιέτσκ, ενώ το Λουκάνσκ έχει καταληφθεί όλο από τη Ρωσία σχεδόν με 95% και παραπάνω. Στο Ντονιέτσκ η περιοχή, δηλαδή εκεί, σε αυτές τις περιοχές δεν μπορούσαν οι Ρώσοι να διασπάσουν το μέτωπο. Το Μπαχμούτ επί της ουσίας έγινε πλέον μια περιοχή στην οποία απέκτησε τεράστιο συμβολικό χαρακτήρα και για τους Ουκρανούς ως σύμβολο αντίστασης. Αυτή τη στιγμή είναι σχεδόν περικυκλωμένο και οι Ουκρανοί φεύγουν. Δηλαδή το τελευταίο χρονικό διάστημα φαίνεται, σύμφωνα με ανοιχτές πηγές βέβαια που παρακολουθώ, ότι αξιόπιστες όμως, ότι έχουν αποσύρει τις πιο αξιόμαχες μονάδες τους για να φτιαχτεί η επόμενη αμυντική γραμμή. Φυσικά υπάρχουν και προετοιμασμένες αμυντικές γραμμές. Άρα λοιπόν φαίνεται ότι υπάρχει θέληση από την Ουκρανία να συνεχίσει την αντίσταση. Η Ρωσία ακολουθεί πλέον την πατροπαράδοτη τακτική της, η οποία είναι αγοράζω χρόνο, μπορεί να δίδω και έδαφος, όπως έγινε, ή να αναγκάζομαι να φύγω, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ, όπως έγινε στη Χερσόνα ή στην περιοχή ή την ευρύτερη του Χάρκοβο το καλοκαίρι και το Σεπτέμβριο. Αλλά αυτό το οποίο κάνω είναι ότι λόγω του όγκου μου και λόγω της τριβής του πολέμου θα αποσαφρώσω τον αντίπαλο και εγώ στο τελικά θα είμαι ο νικητής επί του πεδίου. Νομίζω ότι αυτό προσπαθεί να κάνει αυτή τη στιγμή η Ρωσία. Σίγουρα, όπως καταλαβαίνετε, η στρατιωτική βοήθεια της Δύσης είναι κρισιμότατη. Χωρίς αυτή δεν θα υπήρχε Ουκρανία αυτή τη στιγμή, παρόλη τη θέληση αυτών που πολεμάνε τη Ρωσία να πολεμήσουν με όλα τα μέσα. Εκτός φυσικά και αν συζητήσουμε ότι πάμε πλέον, όπως λέγαμε στην αρχή, σε ένα νέο ψυχρό πόλεμο τουλάχιστον μιας γενεάς, έτσι, μεταξύ της Ρωσίας και της συλλογικής Δύσης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, όπου προφανώς ό,τι θα έχει μείνει από την Ουκρανία, εάν φυσικά η Ουκρανία έχει χάσει, έτσι, επίσης για να μην το πάρει κάποιο στραβά, θα αποτελεί προπύργιο της Δύσης. Εκεί λοιπόν θα πάω στο ερώτημα, η Ρωσία θα το επιτρέψει αυτό? Δηλαδή, δηλαδή θέλω να πω ότι όταν μιλάς για τις διεθνείς σχέσεις και μιλάς για κάποιες κινήσεις στο Βιετνάμ, στο Ιράν, στο Ιράκ ή σε κάποια μεσανατολική χώρα ή κάπου αλλού, λες αυτό θέλουν οι Αμερικανοί, έτσι θα αρχίσει, έτσι θα τελειώσει. Εδώ τώρα όμως δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με τους Αμερικανούς και κάποια μισή περιφερειακή δύναμη, έχουμε να κάνουμε με τους Αμερικανούς και τους Ρώσους. Άρα το ερώτημα είναι, οι Αμερικανοί εμφανέστατα ή τουλάχιστον ένα μεγάλο μέρος του αυτού που λέμε του stable state των ΗΠΑ θέλουν να τελειώσει ο πόλεμος, διότι αυτοί είναι οι στρατηγικοί νικητές για την ώρα. Έκαναν αυτό το οποίο θέλανε. Επί της ουσίας διαλύσανε την οικονομία και την ανταγωνιστικότητα της Γερμανίας, την ελέγξανε
πολιτικός, συνεργειακός και στρατιωτικός και αποκόψανε την Ευρώπη από τη Ρωσία. Αυτό κάνανε. Η ρίση στο εμπαρόδο, τι λέγαμε φίλε Αντρέα και αγαπητοί φίλοι στην αρχή του πολέμου, ότι η Κίνα θα μπει στο πλευρό της Ρωσίας. Και ότι όταν λέγανε, αν θυμάστε το καλοκαίρι, ότι θα ξεμείνουν οι Ρώσοι από πυρομαχικά κτλ., θέταμε το ερώτημα πρώτον, ποιος θα ξεμείνει πρώτος? Αυτοί που τα φτιάχνουν και έχουν βάλει τα στρατηγικά τους, την οικονομία τους σε πολεμική παραγωγή, ή αυτοί που ακόμα ασχολούνται με το αν θα έχει καρμίνι, όπως το λένε αυτό, και πώς θα τρώμε τα σκουλίκια? Και δεύτερον, τι θα γίνει αν μπει η Κίνα στο πλευρό της Ρωσίας? Διότι δεν μπορεί η Κίνα να αφήσει τη Ρωσία να ιτηθεί, διότι γνωρίζει μετά ότι θα είναι ο επόμενος στόχος. Άρα λοιπόν πάμε σε κλιμάκωση, έτσι, ξεκάθαρα σε κλιμάκωση, αυτή είναι η άποψή μου, δηλαδή ό,τι και να γίνει πλέον στην Ουκρανία. Θα έχουμε κλιμάκωση, θα έχουμε μεγαλύτερη ένταση. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να έχουμε κάποια ανάφλεξη σε οποιοδήποτε μέτωπο, το οποίο μπορεί να είναι από τα Βαλκάνια, από την Υπερδνηστερία, από την... εγώ θα πω ακόμα και από την Πολωνία, το οποίο βέβαια είναι και το πιο εφιαλτικό σενάριο, γιατί μιλάμε για χώρα του ΝΑΤΟ. Δηλαδή το πώς λειτουργεί έτσι η Πολωνία απέναντι στη Ρωσία, καταλαβαίνετε ότι υπό όρους οι Ρώσοι τους θεωρούν ως εμπόλεμους.